Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, κύριε. Πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε? Βασικά είμαι καινούριος στην περιοχή και θα ήθελα κάποιες πληροφορίες για το γυμναστήριο. Και βέβαια. Ας ξεκινήσουμε με το πρόγραμμα γυμναστικής που προτιμάτε. Σας ενδιαφέρει κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα? Σε πρώτη φάση ενδιαφέρομαι για τα όργανα και τα βάρη, αλλά δεν θα έλεγα όχι και σε κάποιο πρόγραμμα relax. Πολύ ωραία. Τα δύο πρώτα προσφέρονται από το γυμναστήριο όλη την ημέρα. Σε αυτό το έντυπο μπορείτε να δείτε και τα προγράμματα του γυμναστηρίου μας. Ποιο ωράριο προτιμάτε? Είμαι δημοσιογράφος και δεν έχω σταθερό ωράριο. Μάλλον το πρωινό, αλλά μερικές φορές μπορεί να έρθω στο τέλος της ημέρας. Κανένα πρόβλημα. Το γυμναστήριο κλείνει τα μεσάνυχτα και ανοίγει στις 8 το πρωί. Θαυμάσια. Μπορείτε να μιλήσετε με τον Αντρέα, τον γυμναστή αν θέλετε. Είναι ο κύριος που κάθεται μπροστά στο διάδρομο? Ναι, αυτός είναι. Αντρέα, έρχεσαι σε παρακαλώ. Καλημέρα σας, Ανδρέας Μιλιώνης. Τι κάνετε? Καλημέρα. Μια χαρά. Αποφάσισα να αρχίσω πάλι τη γυμναστική. Κάνατε και παλιότερα γυμναστική? Ναι, στην Τουρκία. Αλλά όταν ήρθα στην Ελλάδα σταμάτησα. Δεν ασχολούμαι πια εδώ και 2 χρόνια. Ποιο πρόγραμμα γυμναστικής προτιμάτε? Μου αρέσει πολύ η γυμναστική με βάρη. Κάνω και όργανα βέβαια, αλλά τα βαριέμαι. Ενδιαφέρεστε να χάσετε και κιλά? Νομίζω ναι. Πρέπει να χάσω και μερικά κιλά. Μια χαρά είστε. Μην ανησυχείτε. Θα τα δούμε όλα σιγά σιγά. Καπνίζετε? Γενικά όχι, αλλά όταν βγαίνω παρασύρωμαι από τους φίλους μου και κάνω κανένα τσιγάρο. Προσέχετε τη διατροφή σας? Δουλεύω πολλές ώρες και έτσι δεν έχω χρόνο για να μαγειρέψω. Συνήθως τρώω κάτι απ' έξω. Σουβλάκι, πίτσα. Τα Σαββατοκύριακα όμως πάντα μαγειρεύω. Ωραία. Ας μιλάμε στον Ενικό. Ξεκινάμε από αύριο το πρωί.